Καλησπέρα από τη Λέρο. Είμαστε στον Πολιτιστικό Σύλλογο Νέου Λέρου Άρτεμις. Εδώ είναι μέλη του Συμβουλίου και παιδιά από τα διάφορα τμήματα, από το σκάκι, από το χορευτικό, από το μουσικό. Και ο σκοπός μας είναι να στείλουμε από την πατρίδα μας, τη Λέρο, το Λέρικο Άγιο Βασίλη, όπου υπάρχουν λεργοί, όπου υπάρχουν φίλοι της Λέρου. Να σας ευχηθούμε παράλληλα μια καλή χρονιά, γεμάτη υγεία και ελπίδα, γιατί αυτό μας έχει απομείνει πια. Λοιπόν, Λέρικος Άγιος Βασίλης.
Γεμάτα υγεία, ευτυχισμένο το 2012. Ελπίζουμε ότι το φως, λόγω της διακοπής που έχουμε στη Λέρο, ήταν ικανό ούτως ώστε να το δείτε. Όσον αφορά τον ήχο, νομίζω ότι θα είναι ικανός. Χρόνια πολλά σε όλους και ευτυχισμένο το 2012. Για από εμάς όλους.